Χαίρετε και πάλι, αγαπητοί μου φίλοι, τι κάνετε και πώς είστε? Γιατί δεν υπάρχουν κτίρια της Ταρτάρια στην Ελλάδα, πιστεύετε? Ποια είναι η δικιά σας η θεωρία γι' αυτό? Ποιος ευθύνεται για το γεγονός ότι στην Ελλάδα δεν υπάρχουν κτίρια της Ταρτάρια? Ποιος? Τι? Κάποιο συμβάν? Έγινε κάτι? Μα θα μου πεις θετικέ, κάνεις λάθος. Ορίστε, κάνεις λάθος. Για πες. Υπήρχαν κάποια κτίρια, ναι, τα οποία τα σχεδίασε ο Τσίλερ στην Αθήνα και σε κάποιες άλλες πόλεις, λίγο Θεσσαλονίκη, λίγο κάποια νησιά όπου πήγαν οι Ιταλοί, ναι, οκ, πάω πάσο, για πες, συνέχισε, αλλά κανένα από αυτά τα κτίρια δεν μπορεί να συγκριθεί με αυτά στη Γερμανία, στην Αυστραλία, στην Ιρλανδία, στον Καναδά, στην Αμερική και σε ολόκληρη την Ευρώπη. Και στη Βουδαπέστη να πας και όπου και να πας. Επαναλαμβάνω, και στην Τσεχία και στη Βουδαπέστη, όπου και να πατήσει κάποιος το ποδαράκι του. Δεν υπάρχει στην Ελλάδα, ακόμα και αυτά που σχεδίασε ο Τσίλερ, υποτίθεται, δεν υπάρχει στην Ελλάδα τίποτα το οποίο να μπορεί να συγκριθεί με αυτά τα κτίρια. Μια παρένθεση, κάντε εγγραφή στο κανάλι όσοι θέλετε να βλέπετε και άλλα βίντεο για την Ταρτάρια. Χτυπήστε το καμπανάκι σας, κάντε like, ωραία, για να είστε πάντα ενήμεροι. Κάποια στιγμή, θα ξέρετε όσοι με βλέπετε χρόνια στο κανάλι, ήμουν στην Πολόνια. Είχα πάει ένα μικρό ταξίδι πέρσι. Λοιπόν, και κάποια στιγμή βρίσκομαι στο ιστορικό της το κέντρο. Μια παρένθεση πριν συνεχίσω. Βλέπετε τη φωτογραφία, έτσι? Τη φωτογραφία τη βλέπετε? Ωραία. Δείτε λίγο τη γέφυρα, τι μασίφ κατασκευή δυνατή είναι. Δείτε από πίσω και από εδώ κάτω τα κτίρια στη σειρά. Νομίζω είναι από το Παρίσι. Νομίζω, δεν είναι fake παιδιά, δεν είναι AI, είναι αληθινή φωτογραφία. Από την Expo στο Παρίσι, από τη Διεθνή Έκθεση. Θα κάνω πιο πολλά βίντεο για τη Διεθνή Έκθεση του Παρισιού στο μέλλον, οπότε εγγραφή και το νου σας. Ωραία. Και θέλω λίγο να προσέξετε κάτι. Θέλω να προσέξετε ακριβώς από κάτω μου, θέλω να προσέξετε, ωραία, τα κολονάκια. Πόσο στιβαρά, πόσο όμορφα είναι, λες και έχουν βγει από AI. Δεν υπάρχει. Λες και τα έχει σχεδιάσει κάποιος με 3D. Δείτε επίσης και εκείνα τα σχήματα που είναι σαν κοχύλι. Λες και τα σχεδίασαν κάποιοι με AI, παιδιά, δεν υπάρχει. Μετά, αφού χορτάσετε όλη αυτή την εικόνα, η οποία είναι απίστευτη και είναι λες και έχει βγει από έναν άλλο κόσμο, ο οποίος υποτίθεται δεν είχε τουαλέτες, ήταν υποδέστερος του δικού μας και δεν είχαν να φάνε, δεν είχαν να πιούνε, σέρνανε κάρα τα αυτοκίνητά τους και το καθεξής, αλλά ήταν τεχνολογικά και αρχιτεκτονικά πολύ πιο προηγμένοι από εμάς. Μπα, πώς γίνεται αυτό? Γίνεται. Ωραία. Αφού λοιπόν τα σκεφτείτε όλα αυτά και αφού απολαύσετε αυτή την εικόνα, η οποία επαναλαμβάνω δεν είναι AI, κάντε στον εαυτό σας τη χάρη, ωραία, και δείτε το φωτιστικό, τη λάμπα, αυτό είναι λάμπα ή είναι εργοτέχνης? Που υπάρχει, που είναι ο κύριος με την κυρία με την ομπρέλα, τους βλέπετε, αριστερά, έχει εκεί μία λάμπα, εργοτέχνης. Ωραία. Δείτε πόσο δυνατή είναι η πέτρα, το βάθρο πάνω στο οποίο κάθεται, και πείτε μου αν εμείς σήμερα κατασκευάζουμε έτσι. Όχι, είναι η απάντηση. Δεν κατασκευάζουμε εμείς σήμερα έτσι. Πολύ ωραία. Και αφού έχετε χορτάσει με αυτή την εικόνα, δείτε λίγο δεξιά, ακριβώς από κάτω μου, που είναι? Το δείχνω καλά? Εδώ. Πού το? Εδώ. Και πιο πέρα, εδώ. Έχουν βάλει και αυτά. Πάλι έχει ένα φανάρι, λάμπα δρόμου, έργο τέχνης. Είναι μία απλή, υποτίθεται, φωτιστική λάμπα και καλά.
δεν ξέρω τι παίζει, και δείτε και τα γάλματα με τα πιτσιρίκια που έχουν βάλει. Έχουν δηλαδή καθίσει, ωραία, και έχουν επενδύσει με ομορφιά μία απλή λάμπα δρόμου. Ένα απλό φωτιστικό του δρόμου. Και πείτε μου τώρα εσείς ότι είμαι τρελός. Που αυτές τις απορίες δεν τις έχω μόνο εγώ. Πλέον τις έχουν και πάρα πολλοί άλλοι YouTubers ανά την Ιφίλιο. Εγώ ήμουν από τους πρώτους που τα παρατήρησα. Γιατί μεγάλωσα Γερμανία. Και αυτά υπήρχαν εκεί. Όχι βέβαια τόσο εξεζητημένα και τόσο όμορφα, αλλά υπήρχαν. Στα κτίρια, τα παλαιότερα, τα βλέπα. Ωραία. Και τώρα έρχεται η μαγική ερώτηση του 1 εκατομμυρίου. Γιατί δεν υπάρχουν στην Ελλάδα παρόμοια κτίρια από αυτό που αποκαλούμε τη Σταρτάρια? Θα πει κάποιος, γιατί είχαμε Οθωμανική κατοχή, γιατί είχαμε εκκλησιαστική κατοχή, γιατί για τους Έλληνες κατοχή ήτανε. Για τους Έλληνες, τους ελληνόψυχους, η εκκλησία ήταν κατοχή. Κατοχή ήτανε, αφού τους απαγορεύαν τα πάντα. Μέχρι και να αναπνεύσουν, μέχρι και να πιστέψουν, μέχρι και να ανάψουν ένα λιβάνι. Απαγορευότανε. Αλλά μετά η εκκλησία φυσικά το υιοθέτησε το λιβάνι, γιατί πολλούσε, ήταν ωραίο. Είχε ωραία μυρωδιά. Επαναλαμβάνω. Στην αρχή η εκκλησία τα κυνηγούσε αυτά. Δεν τα ήθελε. Κεριά και λιβάνια και όλα αυτά ήταν ειδωλολατρικά για την εκκλησία. Πώς μετά οι Έλληνες την τουμπάραν την εκκλησία είναι ακόμα ένας άθλος, τον οποίον τον οφείλουμε ξεκάθαρα στους προγόνους μας. Όλοι εμείς που σήμερα ευτυχώς, ωραία, αναπνέουμε αέρα ελευθερίας χάρη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εφόσον λοιπόν είχαμε εκκλησιαστική κατοχή και στη συνέχεια είχαμε, δηλαδή αυτό που λέμε Βυζαντινή Αυτοκρατορία, και στη συνέχεια είχαμε τους Οθωμανούς, τίθεται ένα πάρα πολύ άβολο ερώτημα. Όχι βολικό, άβολο. Καλά. Το σκεφτόμουν αυτό πόσους μήνες και βάραγα το κεφάλι μου στον τοίχο. Έλεγα, εφόσον η Ελλάδα, ακούστε κάτι απίστευτο, εφόσον η Ελλάδα ήταν υπό ρωμαϊκή, ιταλική κατοχή, ωραία, γιατί δεν έχτιζαν οι Ρωμαίοι παρόμοια κτίρια στην Ελλάδα, όπως αυτά π.χ. στην Νάπολη? Σας είπα στην αρχή κάποια στιγμή ήμουν στην Πολώνια. Τρέλα. Αυτό είναι το Παρίσι, έτσι, που βλέπετε. Κάποια στιγμή σας είπα ήμουν στην Πολώνια, στο ιστορικό το κέντρο. Και όπως περπατάω και φυσικά υπάρχουν εκκλησίες, κτίρια, ναοί, τρέλα. Το ένα δίπλα στο άλλο και το ένα κτίριο πιο τεράστιο και θεόρατο από το άλλο. Κάποια στιγμή, εντάξει, είναι γραβούρες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη διόρθωση. Ναι, δεν είναι φωτογραφίες, είναι γραβούρες. Ευχαριστώ πολύ για τη διόρθωση. Όπως και να έχει, δείχνουν εκείνη την εποχή. Εντάξει, δεν είναι φωτογραφίες, αλλά γιατί να μην είναι φωτογραφίες, αφού είναι μετά το 1900, 1870 φεύγα, 1880, 1890, θα μπορούσαν να είναι και φωτογραφίες. Μια παρένθεση. Αν είναι γραβούρα ή φωτογραφία, εντάξει, ας όψετε, δεν ξέρω. Αλλά όπως και να έχει, είναι μετά το 1880 φεύγα, οπότε είχε εφευρεθεί ο φακός, εντάξει, της μηχανής, η φωτογραφική μηχανή. Λοιπόν, και κάποια στιγμή που περπατάω, από το πουθενά, βγαίνω ξαφνικά σε ένα σημείο στην Πολώνια που είναι ακριβώς όπως αυτό στο Παρίσι. Τέλεια, φευγάτα, κομψά, πανέμορφα, τεράστια, φωτιστικά, αγάλματα απείρου κάλους, τα οποία προφανώς είχαν κάποια σχέση με την αρχαία Ελλάδα, με την αρχαία ελληνική μυθολογία ή την ελληνορωμαϊκή μυθολογία, αφού ξέρουμε ότι οι Ρωμαίοι κάποια στιγμή, έτσι, το είχαν γυρίσει στον ελληνισμό. Ωραία. Και έχω πάθει σοκ, έχω τρελαθεί. Λέω, συγγνώμη, πριν από λίγο
βλέπαμε τα κτίρια, τα μπαρόκ, τα έτσι, τα αλλιώς, τα σύγχρονα τα κτίρια, τα παλιά τα κτίρια. Βλέπαμε τα σοκάκια της Μπολόνια με τα καινούργια καταστήματα. Έβλεπα, ας πούμε, μαγαζιά που έλεγα, αυτό το μαγαζί, ρε φίλε, θα με τρελάνει. Αυτό το μαγαζί είναι λες και ήταν κάποιος ναός, όπως και στο Ελσίνκι. Λες και ήταν κάτι άλλο και το κάνανε H&M. Δεν έχω τίποτα με την H&M, έτσι. Ένα παράδειγμα θέλω να σου πω. Ή το κάνανε κάτι άλλο. Σύγχρονο. Ωραία. Παρφουμερί. Πουλάει αρώματα. Και έλεγα, μαλάκα, δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Αυτό εδώ, έλεγα, ήταν λες και είχε βγει, πραγματικά το λέω, από άλλη εποχή. Από την εποχή του παραμυθιού. Πώς είναι οι εποχές του παραμυθιού που λέμε εμείς, ξέρεις, είμαι παραμυθιάζεις, αυτά δεν υπάρχουνε. Ακριβώς αυτό το πράγμα. Και να σας πω κάτι ακόμα πιο φευγάτο. Μέχρι και τα σκαλοπάτια ήταν από άλλη εποχή. Δεν έχω τώρα μαζί μου το κινητό, το έχω πιο δίπλα. Τα σκαλοπάτια, ρε φίλε, τα σκαλοπάτια, τα παγκάκια ήτανε λες και είχαν βγει από άλλη εποχή, από άλλο κόσμο. Και εγώ χτυπιόμουν, έλεγα, αυτό δεν γίνεται. Τώρα έλεγα, ας πούμε, πού βρίσκομαι, πού είμαι. Έτσι, αυτά τα μπαρόκ εποχή, βικτοριανή εποχή, πουριτανική εποχή, πώς λέγεται, η εποχή των Πουριτανών και όλα αυτά. Και λέω, τώρα είμαστε σοβαροί. Πρέπει δηλαδή να πιστέψω ότι αυτά τα πράγματα, όπως αυτό που βλέπετε, έτσι, με τα γάλματα, με τα παιδιά, υπάρχει κάτι με αυτό, με τα γάλματα που απεικονίζουν παιδάκια μικρά, το οποίο προσπαθούμε πάρα πολλοί YouTubers και TikTokers να το αποκωδικοποιήσουμε, αλλά από ό,τι βλέπαμε μέχρι στιγμής χωρίς κανένα αποτέλεσμα. Έτσι. Γιατί άλλος λέει π.χ. ότι συμβολίζουν κάποια μυθικά όντα, άλλος λέει συμβολίζουν αγγελάκια. Ρε φίλε, πώς μπορεί να συμβολίζουν αγγελάκια, θα σου σπάσω το κεφάλι, και να είναι δίπλα στο Ποσειδώνα? Γίνεται? Αν δεν γίνεται να είναι αγγελάκια του Ιεχωβά, του χριστιανού Θεού. Δεν γίνεται και να είναι δίπλα στον Ποσειδώνα. Δίπλα, μαζί του δηλαδή, πώς το λένε, μαζί του. Και λες τώρα, ρε φίλε, ποιον κοροϊδεύεις? Και πάει παραπέρα η ιστορία. Έχει κι άλλα. Γνωστό μου άτομο πήγε στην Ιταλία. Τρέλα. Πήγε στην Ιταλία. Στο Τρέντο. Ωραία. Και μου λέει, πρόσεξε, θα σας το δείξω σε επόμενο βίντεο. Χτυπήστε καμπανάκι, κάντε like, θα σας έρθει ειδοποίηση. Είναι στο Τρέντο και υπάρχει άγαλμα, γυμνό ή μη γυμνό, δεν ξέρω, θα σας γελάσω, δεν θυμάμαι, του Ποσειδώνος. Αν μπορώ καλά να θυμηθώ, δίπλα στο Ποσειδώνα υπάρχουν γυμνόστιθες τώρα. Ακούστε, θα τρελαθείτε. Νεράιδες, με πολύ όμορφο. Νεράιδες, νύμφες, δριάδες, ιάδες, δεν ξέρω τι απ' όλα είναι. Ωραία. Δριάδες είπα. Συγγνώμη, ιάδες εννοούσα. Λοιπόν, οι οποίες, προσέξτε τώρα, τρέλα κι Άγιος ο Θεός, για να χτυπιέσαι και για να λες, φίλε, μας δουλεύουν. Κάτι δεν πάει καλά. Κάντε λίγη υπομονή, θα ολοκληρώσω. Λοιπόν, και όπως είναι το άγαλμα του Ποσειδώνος και έχει αυτές τις νύμφες, τις νεράιδες με γυμνόστιθες, και το Ποσειδώνα νομίζω μόνο με ένα κοχυλάκι να τον καλύπτει το γεννητικό του μόριο, από το στήθος, θα σας το δείξω, το έχω δείξει και σε άλλα μου βίντεο, από το στήθος τους πετάγεται νερό, συντριβάνει. Άκου τώρα. Και ποιο είναι το πιο φευγάτο από όλα αυτά?
Θέλετε να ακούσετε? Θα το ακούσετε. Ακριβώς απέναντι, όταν λέμε απέναντι εννοούμε απέναντι. Δηλαδή όχι στα 800 μέτρα ή στα 1000 μέτρα. Ακριβώς απέναντι στα 20 μέτρα 30 υπάρχει η χριστιανική εκκλησία. Άντε γεια. Άντε γεια. Τι? Μα υποτίθεται η εκκλησία είναι πουριτανή και είναι έτσι και δεν θέλουν αυτό και γιουβέτσι και να και κλώτσισε η εκκλησία και έκανε και έρανε και δεν ήθελε τα αγάλματα και να και τελικά ο καλλιτέχνης τα έκανε. Ρε, καθίστε καλά. Καθίστε καλά. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Εκτός αν είχαν απελευθερωθεί πλέον τόσο πολλοί οι Ιταλίδες και οι Ιταλοί και είχαν πάρει το πάνω χέρι από το Βατικανό για την εκκλησία και τους λένε τώρα θα δείτε εσείς τι έχετε να πάθετε. Έχουν επιστρέψει η Ελευσίνη, πάνω ακριβώς και δίπλα από την εκκλησία σας θα βάλουμε και εμείς τα δικά μας τα μυθολογικά, τα πολυθεϊστικά. Ας το θέσουμε και έτσι. Να δείτε τι έχει να γίνει. Λοιπόν, αυτό που σας λέω τώρα δεν υπάρχει. Και μπήκε τώρα κάποιος στο live Matrix Truman και λέει υπάρχει και παραυπάρχει κενό στην ιστορία. Φυσικά και υπάρχει κενό. Και όποιος ακόμα μετά από τόσα βίντεο που έχω κάνει για την Ταρτάρια δεν το έχει καταλάβει και εμπεδώσει, κοιμάται τον ύπνο του δικαίου. Γιατί δεν μπορεί φίλο άλλος να κάνει ένα συντριβάνι. Συντριβάνι. Υποτίθεται την εποχή του χριστιανισμού και να μου έχει νεράιδες γυμνόστιθες και να βγαίνει νερό από τη θηλή. Αλλά δεν υπάρχει. Τι μου λες τώρα? Αυτά που γίνονται. Οι θεωρίες είναι δύο. Ότι προηγήθηκε η εκκλησία και ότι στη συνέχεια, έτσι, και ότι στη συνέχεια ήρθαν από, θα τα δείξω σε επόμενη εκπομπή, και ότι στη συνέχεια ήρθαν οι πολυγαμικοί πολυθεϊστές Ιταλοί, άντε μην πω καμία κουβέντα τώρα, οι σεξουλιάριδες, και απέναντι από την εκκλησία βάλαν αυτό. Μήπως έγινε το αντίθετο? Όχι, θα μου πει ο άλλος. Σιγά να μην έγινε το αντίθετο. Δηλαδή, η Λιάννα, ποιο είναι η Λιάννα και οι λοιποί μου φίλοι, V for Vendetta, Αντωνόπουλε, Matrix, Σαράκα, Αντώνη και οι λοιποί φίλοι και φίλες και φίλοι, Καρτιέρ. Το ανάποδο ποιο είναι? Έτσι. Το ανάποδο. Αφήστε τους κουταμάρες. Αυτά που μου γράφετε μερικοί, αφήστε τα παιδιά. Δεν θέλω καν να διαβάσω το σχόλιο. Τα έχω διαβάσει αυτά 1000 φορές. Είστε πολύ πίσω μερικοί. Μερικοί μου γράφουν σχόλια και νιώθω ότι ζουν ακόμα πίσω από τη σελήνη. Πίσω. Λοιπόν, δεν θα διαβάσω, δεν θα κάνω καν το χατήρι. Όποιος γράφει σχόλια τα οποία είναι πίσω από το φεγγάρι και πίσω από το θετικό έτη φωτός, δεν τα διαβάζω καν. Λοιπόν, το ξαναλέω. Πώς γίνεται δίπλα από εκκλησία και απέναντι να γίνεται αυτό το πάρτι? Δίπλα. Θα τα επέτρεπαν? Θα τα άφηναν? Όχι. Μήπως λοιπόν μας δουλεύουν? Μήπως πρώτα υπήρχαν αυτά και στη συνέχεια έχουν βάλει και απέναντι εκεί την εκκλησία τους? Όχι, ξέρουμε ότι οι εκκλησίες χτίστηκαν τότε. Π.χ. το 1700 φεύγα. Ναι. Και για το τέτοιο ξέρουμε? Για το συντριβάνι ξέρουμε πότε ακριβώς όντως και με βεβαιότητα χτίστηκε? Ξέρουμε? Αυτοί που ήταν εκεί φαντάζομαι ότι θα ξέρουν. Αλλά για να σας λυθεί η απορία, έτσι, η επίσημη, επαναλαμβάνω, έχει σημασία αυτό, η επίσημη εξήγηση είναι ότι πήγε η εκκλησία, έχτισε, κάποια στιγμή μετά το διαφωτισμό ήρθε η αναγέννηση και κοτσάρανε οι πολυθεϊστές, οι οι Ιταλοί, βάλανε από δίπλα τα γυμνά τα αγάλματα. Όλα αυτά την περίοδο της αναγέννησης. Όλα αυτά την περίοδο της αναγέννησης που υπήρχε ακόμα στην Ευρώπη ιερά εξέταση τρόμπα. Τρόμπα. Γιατί εγώ δεν είμαι τρόμπας, στο ξαναλέω, είμαι
έτη φωτός μπροστά σε αυτή την έρευνα, τη συγκεκριμένη. Τρόμπα. Το ίδιο και στην Γαλλία, το ίδιο και στην Ισπανία, το ίδιο και στην Πορτογαλία, το ίδιο και στη Σικιμέ, όπου και να ψάξεις. Το ίδιο και στη Βουδαπέστη. Το ίδιο και στο Ελσίνκι. Το ίδιο και σε όλες τις μεγάλες πρωτεύουσες της Ευρώπης που βλέπουμε ότι συμβαίνει και συνέβαινε αυτό το πράγμα. Όπα, ναι, ακριβώς. Παντού. Τι γίνεται εδώ τώρα? Να το πάω παραπέρα? Μπορώ να το πάω πιο παραπέρα, γιατί έχει κι άλλα. Αυτά που λέω τώρα εδώ πέρα. Ξέρω ότι καταρχάς δεν θα τα απαντήσει κανείς. Το έχω πει αυτό έτσι σε πολλές εκπομπές. Κανείς δεν θα τα απαντήσει. Όλοι γράφουνε άρες μάρες κουκουνάρες. Έτσι, δεν θέλω να προσβάλλω το κοινό μου. Ποτέ δεν το κάνω. Δεν υπάρχει απάντηση. Δεν υπάρχει απάντηση. Δεν προσβάλλω ποτέ κανέναν. Δεν υπάρχει απάντηση. Το καταλαβαίνετε αυτό? Δεν υπάρχει. Ειδικά σε κάποια κτίρια, θα το έλεγα αλλά δεν το λέω τώρα. Σαν τι φαίνεται ότι έχει γίνει. Δεν θα το πω. Κρατήστε το σαν υπονοούμενο για άλλη εκπομπή. Εντάξει. Ήθελα τώρα κάτι να πω αλλά σταματάω. Πάμε στην Αμερική. Το 1930 και το 20 που υποτίθεται είχε κράχ, είχε πείνα. 28-32, είχε πείνα, είχε κράχ. Ψοφούσες. Τα καλύτερα, τα ογκωδέστερα, τα ψηλότερα, τα πιο σεξουαλικά, τα πιο φαλικά, τα πιο ύποπτα, τα πιο μασονικά κτίρια είναι εκείνη την εποχή. Άντε γεια. Το έχουμε. Τα πιο σεξουαλικά αγάλματα που υπάρχουν γυμνόστιθα σε κτηριάρες στην Αμερική είναι υποτίθεται την εποχή που οι Αμερικανοί ήταν πιο Ταλιμπάν από ό,τι είναι σήμερα. Πώς γίνεται αυτό ρε φίλε? Πώς γίνεται αυτό? Υπενθυμίζω να κάνετε like και κοινοποίηση παιδιά. Περιμένω κόσμο στο κανάλι. Να δω τι έχει να πει ο κόσμος. Πώς γίνονται αυτά? Άσε που οικονομικά δεν τους έπαιρνε. Έτσι. Είναι σαν να λέμε ότι ξέρω εγώ επί κορονοϊού, ωραία, επί COVID, που υποτίθεται ότι τα πάντα είχαν σταματήσει, δεν υπήρχε τίποτα, δεν υπήρχε κατασκευαστική, δεν υπήρχε, δεν, είχαν σταματήσει τα πάντα. Είναι σαν να λέμε ότι πήγε ο άλλος, πού να πω, στη Γλυφάδα και σήκωσε, όχι μία, όχι έναν, 10 ουρανοξύστες. Γίνεται? Δεν γίνεται. Άστο αυτό. Πες ότι αυτό δεν το λαμβάνω καν υπόψη μου. Άστο. Εγώ θα σου πω το άλλο, το οποίο για μένα είναι χειρότερο. Την εποχή που υποτίθεται οι Αμερικανοί ήτανε βαθιά θρησκευόμενοι Πουριτανοί και δεν θέλανε να βλέπουνε όχι γυμνόστιθη γυναίκα και στο δρόμο. Ωραία. Δεν θέλανε καν να ακούνε από ποίημα. Κοκκινίζανε μόνο που το ακούγανε σε ποίημα αυτό το πράγμα. Θέλουν δηλαδή να μας πείσουν ότι το 30 και το 20 και το 10, πιο πίσω δηλαδή στο χρόνο ακόμα, ακόμα πιο πίσω στο χρόνο, ότι φτιάχνανε αγάλματα, γλύπτες, γυμνόστιθα και όλα καλά. Δεν τρέχει τίποτα θετικέ, όλα καλά. Alles gut, ne? Machen wir weiter, geht's weiter, alles klar. Τι λες ρε φίλε? Αυτές είναι οι απορίες που δεν μπορεί κανείς να απαντήσει. Ειδικά για εκείνη την εποχή που υποτίθεται ότι λέγανε ότι ήταν Πουριτανοί. Έτσι. Για αυτό που μου γράφει ο Matrix Truman σχετικά με τα airships και τα Zeppelin. Airship, έτσι, σημαίνει αερόπλιο. Airship. Ωραία. Τα Zeppelin. Πώς τα σταμάτησαν? Θα κάνω εκπομπή. Κάντε like και εγγραφή. Κάντε like. Θα κάνουμε και γι' αυτό. Ένα συμβάν έγινε. Το ξέρετε? Με τα Zeppelin. Ένα συμβάν έγινε.
ένα Zeppelin του οποίου το όνομα μου διαφεύγει, είχε ξεκινήσει από Γερμανία για Αμερική, κατερρίφθη, ωραία, και σταμάτησαν, λέει, και καλά από τότε οι άνθρωποι, ναι, να χρησιμοποιούν τα Zeppelin. Και προσέξτε ποια είναι η τρέλα. Λίγο καιρό μετά κάνουν την εμφάνισή τους τα αεροπλάνα. Ή είχαν κάνει ήδη την εμφάνιση. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Οι Wright πότε πέταξανε, το 1908, πότε πέταξανε. Δεν έχει σημασία. Ξέρετε τι έχει σημασία? Σημασία έχει ότι κάποιοι, εκτός από τα Zeppelin, γιατί τα Zeppelin είναι μία τεχνολογία, φαντάζομαι ότι θα θέλανε και άλλα πράγματα να... Hindenburg, μπράβο. Νομίζω Hinden ή Hindenburg λέγεται, ή νομίζω Hindenburg. Matrix Truman και για τον Μούσες που μου σχολιάζουν τώρα. Ακριβώς, το Hindenburg. Ωραία. Θα το καλύψουμε και αυτό, παιδιά, στις επόμενες εκπομπές. Λοιπόν, και αυτό το Hindenburg incident και καλά έγινε η αιτία να απαγορευτούν τα Zeppelin. Τι εννοώ? Άκου τι εννοώ. Δηλαδή σήμερα, αν τρακάρει κάποιος με έναν άλλον, απαγορεύουμε την κίνηση των αυτοκινήτων. Πώς λέει ο φίλος μου ο Big T? Does that make sense? Make it make sense. Make it make sense, people. Που παρακαλάει στα βίντεο του και λέει, κάντε το να βγάλει νόημα. Παρακαλάει ο άνθρωπος. Γιατί σου λέει δεν βγάζουν νόημα αυτά τα κτίρια. Να είναι του 1800 φεύγα και του 1800 και του 1700 και να είναι πιο προηγμένα από του 900, πιο όμορφα, πιο καλέσθητα και ούτω καθεξής. Δεν γίνεται. Make it make sense. Το λέει σε κάθε του βίντεο ο τύπος, έτσι. Λοιπόν, γι' αυτό λέμε ότι, αδερφέ, μη με τρελαίνεις. Δεν έχει να κάνει μόνο γιατί κάποια στιγμή έκανα κουβέντα με έναν δικό μου άνθρωπο και μου λέει άλλαξε η εποχή. No. Δεν το πιστεύω. Δεν είναι απλά και μόνο αλλαγή εποχής ή απλά αλλαγή χρήσης υλικών κατασκευής, γυαλί, τσιμέντο και ούτω καθεξής. Δεν είναι απλά μετάβαση σε μια πιο ηλιστική εποχή. Δεν έχει να κάνει με το ότι πλέον δεν έχουμε σχέση με τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Έχουμε και παραέχουμε. Γιατί όμως συγκεκριμένα, γιατί και ο τίτλος της εκπομπής αυτός είναι, γιατί δεν υπάρχουν στην Ελλάδα κτίρια σαν αυτά π.χ. στη Νέα Υόρκη? Δεν είχες λεφτά σαν αυτά στη Νέα Υόρκη. Κι αλλού που έχει. Παντού. Στη Γερμανία, Düsseldorf, Frankfurt, έτσι. Παντού, Πράγα, Τσεχία, παντού. Όπου και να πας. Γιατί δεν έχει τέτοια κτίρια? Πολλές φορές το σκέφτομαι και λέω, τι την είχαν κάνει την Ελλάδα? Την είχαν βουλιάξει? Τι την είχαν κάνει? Πραγματικά το λέω, έτσι. Το σκέφτομαι και λέω, την είχαν βουλιάξει? Ήταν η Ελλάδα κάτω από τη γη? Πλημμυρισμένη ήταν η Ελλάδα? Παιδιά, μην γελάτε. Γιατί διαφορετικά και οι Ρωμαίοι που υποτίθεται έχτισαν αυτά τα μεγαθύρια στη Νάπολη, στο Μιλάνο, στο Βατικανό, στη Βενετία. Βενετία όχι τόσο. Έχει όμως και στη Βενετία κτηριάρες, έτσι. Λοιπόν, έχει. Λοιπόν, τη Βασιλική του Αγίου Μάρκου Έλληνες τέκτονες την έχτισαν. Του Βυζαντίου. Το ξαναλέω. Υπάρχει και βίντεο στο κανάλι σχετικό. Μόνο για τα μέλη. Δείτε το, θα τρελαθείτε. Δείτε το. Τις πληροφορίες μου τις έδωσε, αν υπάρχει αυτό, κατά τύχη, ένας Ιταλός, τον οποίον τυχαία τον συνάντησα στη Βενετία. Και αυτός μου τα είπε όλα. Τι ακριβώς παίχτηκε με τον Άγιο Μάρκο. Και ότι είναι η μόνη εκκλησία που αν τη δεις από ψηλά κάνει τον Βυζαντινό το σταυρό. Δεν είχα ιδέα. Και τα ψηφιδωτά και όλα αυτά μέσα είναι δουλεμένα από ελληνικό χέρι. Όλα είναι δουλεμένα από ελληνικό χέρι, από Έλληνες τέκτονες. Δεν τρομάζεις? Όλα είναι δουλεμένα από Έλληνες
αρχιτέκτονες, από Έλληνες καλλιτέχνες, από Έλληνες ζωγράφους ή σχεδόν όλα. Γιατί αυτός μου έλεγε ότι κάποια τα κάνανε Έλληνες, κάποια τα κάνανε. Του λέω ρε. Ποιοι Ιταλοί. Όλα ξεκίνησαν από τις ελληνικές τις συντεχνίες. Του λέγα. Ξύπνα. Τρόμπα. Τρόμπα. Όλα ξεκινήσανε από τις ελληνικές τις συντεχνίες. Μασόνων, τεκτώνων, γλυπτών και ούτω καθεξής. Μεταλλουργοί ήταν οι άνθρωποι. Για να το πούμε πιο απλά και πιο ελληνικά. Μεταλλουργοί. Γαμάτι μεταλλουργοί. Που δεν πρόκειται εμείς σήμερα να φτάσουμε ποτέ σε αυτό το επίπεδο, δυστυχώς, και λυπάμαι που το λέω. Ούτε εγώ, ούτε εσείς, ούτε κανένας μας. Και επαναλαμβάνω ότι τη βασιλική εκκλησία του Αγίου Μάρκου, υπάρχει σχετικό βίντεο στο κανάλι, στη Βενετία δεν εικάζεται, την έχτισαν Έλληνες τέκτονες του Βυζαντίου. Με τι γνώση, με τι τεχνολογία, πόσο καιρό τους πήρε και ξεχάστε το. Δεν θα μάθουμε ποτέ. Αυτά είναι, δυστυχώς, έτσι έχουν τα πράγματα, έτσι είναι η επίσημη ιστορία. Take it or leave it, που λένε. Εντάξει, για να μην μας πουλάνε τρέλα. Δηλαδή, δεν είχαν οι Έλληνες χρήματα. Πάω πάσο. Οι υπόλοιποι που ήταν εδώ, οι Ισπανοί, οι Ρωμαίοι, οι Ιταλοί, οι Οθωμανοί, όλοι αυτοί, οι Σουλτάνοι, οι πλούσιοι, δεν είχαν λεφτά να ρίξουν χρήμα στην Ελλάδα. Υπήρχανε. Γιατί λοιπόν δεν έχτιζαν? Γιατί δεν έχτιζαν? Και το πράγμα πάει ακόμα πιο παραπέρα και είναι πιο τρελό. Τα δικά τους τα κτίρια, τις εκκλησίες τους, τα αυτά τους, γιατί δεν έχτιζαν? Έτσι. Δηλαδή βλέπουμε ξαφνικά άλλη πέτρα στην Πολώνια, άλλη πέτρα στην Αμερική, άλλη πέτρα στη Γερμανία, αλλά τα κτίρια είναι πανομοιότυπα. Γι' αυτό σας λέω ότι ρίξτε πολύ καλά μια ματιά στην εικόνα, γιατί κάποιος με διόρθωσε και μου είπε ότι δεν είναι φωτογραφία, είναι γραβούρα. Εγώ θα πω ρίξτε μια ματιά στην εικόνα που βλέπετε τώρα μπροστά σας. Μπορεί να κάνει καλά άνθρωπος, έτσι. Μπορεί να ξέρει 1000 φορές παραπάνω από μένα. Που μάλλον αυτό θα συμβαίνει. Λοιπόν, ρίξτε μια ματιά στην εικόνα και θα καταλάβετε ότι αυτά τα κτίρια δεν είναι από άλλη εποχή. Εντάξει. Ή δεν είναι απλά από μια άλλη εποχή. Είναι από έναν άλλο πολιτισμό. Είναι από ανθρώπους οι οποίοι καθοδηγούνταν, να το πω έτσι, από κάτι άλλο. Από κάτι εντελώς διαφορετικό από ό,τι είναι σήμερα. Τους καθοδηγούσε κάτι άλλο, το οποίο πάει. Το έχουν ξεπαστρέψει. Δεν θα μάθεις ποτέ. Έγινε τόσο πολύ καλή δουλειά και συγκάλυψη που δεν θα μάθουμε ποτέ. Οι επίσημες ημερομηνίες που υπάρχουν σε ναούς, σε εκκλησίες, στα τέτοια, σε όλα αυτά, όλες είναι ψεύτικες. Έχω αποθηκεύσει, πριν κλείσω, έχω αποθηκεύσει ένα βίντεο από κάτι νέγρους, μαύρους, από την Αμερική. Το έχω αποθηκεύσει αυτό το βίντεο στο TikTok. Θυμηθείτε το καμπανάκι σας και το like. Ωραία. Θα δείτε τι ανακάλυψαν. Και μετά σας έχω ακόμα ένα βίντεο από έναν ακόμα, ο οποίος τι λέει? Πολλά μέτρα κάτω από τη γη συνεχίζουν κάποια κτίρια. Δηλαδή, πολλά μέτρα. Νέα Υόρκη, εγώ θα σε πω. Όλο αυτό το όμορφο το τσιμέντο και ο δρόμος και η άσφαλτος που μπήκε. Όλο αυτό. Όλη αυτή η άσφαλτος που μπήκε, η άσφαλτος. Ωραία. Που σήκωσε τις πόλεις 5, 10, 20 μέτρα πάνω. Το ίδιο έχει γίνει και στην Κωνσταντινούπολη. Ξέρω ότι, παιδιά, είναι πολλά αυτά. Το ξέρω ότι είναι πάρα πολλά. Και εγώ δεν τα προλαβαίνω. Σας το ορκίζομαι. Δεν τα προλαβαίνω. Το ίδιο έχουν κάνει και με την Κωνσταντινούπολη
και με τα ποδοσφαιρικά και με τα μπασκετικά τα γήπεδα, όπου έχουν χτίσει γήπεδα, να ξέρετε, πολύ καλή ερώτηση, τι μπορεί να ήταν αυτό που τους υποκινούσε δηλαδή, άστο, πάμε παρακάτω. Εγώ το ξαναλέω, για να μπει καλά στο μυαλό σας, σε όλες τις μεγαλοπόλεις και στην Κωνσταντινούπολη έχουν σηκώσει, δεν μπορώ να το πω διαφορετικά και πιο απλά, έχουν σηκώσει το έδαφος τουλάχιστον 20 με 30 μέτρα. Εντάξει. Ούτε χαζογελάω, ούτε χαχά, ούτε χογού. Αυτό είναι. That's it. Τέρμα. Είναι η αλήθεια. Και αυτό που παρουσιάζουν σήμερα ως δεξαμενοί, να το βάλουν εκεί που ξέρουν. Εντάξει. Γιατί δεν είναι δεξαμενοί. Δεξαμενοί μάλλον το κάνανε. Ποιοι? Αυτοί που κληρονόμησαν αυτά τα κτίρια. Δεξαμενοί δεν ήτανε. Εντάξει. Μπορεί δεξαμενοί να την κάνανε αυτοί που την κληρονομήσανε. Γιατί ένα ναό ο οποίος είναι σαν τον Παρθενώνα, το έχουμε. Λοιπόν, ένα ναό ο οποίος φαίνεται ότι είναι ναός και είναι σαν τον Παρθενώνα, δεν γίνεται να μου πεις και να με πείσεις, α, ξέρεις κάτι, δεξαμενή ήτανε. Ναι, δεξαμενή. Ήθελε να κάνει δεξαμενή ο μαλάκας ο άλλος και τι έκανε? Έχτιζε όλους αυτούς τους σκίονες. Με ποιον δουλεύετε? Πάτε καλά. Πάτε καλά. Αυτό δεν γίνεται πουθενά. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Ο άλλος θα έχτιζε, υποτίθεται, δεξαμενή νερού, έτσι, υποτίθεται. Και θα την έκανε τόσο καλέσθητη όπως ο ναός του Παρθενώνα. Σας παρακαλώ πολύ, κοινοποιήστε αυτή την εκπομπή να την δει κόσμος. Γιατί πιστεύω ότι το ψέμα έχει φτάσει στο απροχώρητο. Στο απροχώρητο. Έτσι. Και αυτό που γράφει η Λιάννα για την λασποπλημμύρα, δεν ξέρω τι συνέβη, παιδιά. Δηλαδή, η Θεσσαλία, η στερεά Ελλάδα, όλα αυτά τα μέρη, τα έχετε δει πως είναι? Γιατί δεν έχουνε πελώρια κτίρια? Τόσο χρήμα υπήρχε εκεί, ήταν όλοι τσιφλικάδες. Δεν γίνεται. Είναι λες και εκεί δεν μπορούσε άνθρωπος να πατήσει το πόδι του. Θα μου πεις, ρε, πού στη θετικέ? Δεν ξέρουμε ιστορία? Ο παππούς μου και ο προπαππούς μου και ο προπαππούς μου που έζησαν εδώ πέρα δεν ξέρανε ότι ζούσανε πάντα εδώ? Ρε, δεν σου λέω αυτό το πράγμα. Δεν σου λέω αυτό το πράγμα. Εγώ σου λέω το άλλο. Είσαι 100% σίγουρος? Έτσι, βάζεις το χέρι σου, δηλαδή που το βάζεις? Στα ορφικά, στη βίβλο, στην Ηλιάδα που ορκίζεσαι, στην Οδύσσεια ορκίζεσαι που ορκίζεσαι, όπου θες. Βάζεις το χέρι σου στη φωτιά και θα πεις με σιγουριά ότι όντως δεν συνέβη τίποτα στον χώρο της Ελλάδας και ότι υπάρχει συγκεκριμένος και σοβαρός λόγος που δεν χτίστηκαν ποτέ μεγαλοπρεπέστατα κτίρια παρά μόνο, και προσέξτε το αυτό, στα νησιά. Στα νησιά. Τα νησιά έχουνε. Τα νησιά έχουνε. Ολόκληρη Αθήνα. Χτυπιέμαι, γιατί φυσικά θα χτυπιέμαι. Ολόκληρη Αθήνα το 1800 δεν είχε κόσμο. Κάτσε καλά, ρε. Κάτσε καλά. Το 1700 η Αθήνα είναι άδεια. Άδεια. Δεν μετράει σαν τίποτα. Δεν μετράει για τίποτα η Αθήνα. Κανείς δεν θέλει να μείνει στην Αθήνα. Μένουν μόνο κάτι Αρβανίτες. Δείτε, διαβάστε την ιστορία. Ποιοι μένανε εκεί στην Αθήνα? Ποιοι κατοικούσανε? Ποιοι? Είχε μείνει, πιστεύετε εσείς, άνθρωπος εκεί? Δηλαδή κάποια πράγματα, εγώ δεν θα πω όλα, γιατί ο Φαλμεράιερ ήταν πονηρός και είχε ατζέντα. Προσέξτε,
Ο Φαλμεράιερ ήταν πονηρός και είχε ατζέντα. Αλλά μπορεί και αυτή η κουφάλα, να ήθελε να κρύψει κάτι άλλο. Εντάξει. Ο Φαλμεράιερ που έλεγε ότι η Ελλάδα είχε ξεμείνει από Έλληνες. Μπορεί να μας λες, Φαλμεράιερ, τη μισή αλήθεια και όχι ολόκληρη. Μήπως όχι απλά δεν είχε ξεμείνει από Έλληνες όλη η Ελλάδα, αλλά είχε ξεμείνει εντελώς από ανθρώπους σε κάποια στάδια της ιστορίας της. Γιατί διαφορετικά θα βλέπαμε κτίρια, κτίσματα, πούντα. Οι πιο πολλοί δεν ξέρουν αν οι παππούδες τους ζούσαν εκεί. Σου λέει άλλος 300 χρόνια πρέπει στην ιστορία μου. 200, 300, όποιον έχω ρωτήσει έτσι μου λέει. Έλα εδώ ρε μαλάκα του Λιτώνου. Έλα εδώ. Έλα μου λέει. Πόσο καιρό μένεις εδώ? Τόσα χρόνια. 60-70. Ωραία. Παππούδες σου? Πάνε πίσω λέει 200 χρόνια. 300. Πάνε να σου γάμισω. Ναι. Και πριν. Δεν είχε χωριά πριν. Κεφαλοχώρια. Βασιλικά, επανομή, Λαγκαδάς, εδώ, εκεί. Δεν είχε πριν χωριά. Πριν δεν είχε κατοίκους. Πριν δεν είχε ανθρώπους. Δεν είχαν σπίτια. Αυτοί όλοι τι απέγιναν? Πού πήγαν όλοι αυτοί? Δεν έπρεπε να υπάρχουν κοιτάπια, βιβλία, χειρόγραφα, πάπυροι? Να έχουν γράψει την ιστορία τους κάποιοι? Όλα φωτιά τα βάλανε. Όλα. Ώστε κανείς δεν ξέρει τίποτα για όλα αυτά. Τρέλα και μόνο τρέλα. Εντάξει, τρέλα. Γι' αυτό χτυπιέμαι. Που κάποια στιγμή με είχε πει η Ηλιάνα, Γιάννη, γιατί χτυπιέσαι? Δεν ξέρω γιατί χτυπιέμαι. Εγώ ξέρω πολύ καλά γιατί χτυπιέμαι. Εγώ δεν λέω ότι όλη η ιστορία είναι ψέμα. Έτσι. Όλη. Αλλά θα σου πω κάτι. Μεγάλο μέρος της ιστορίας είναι ψέμα. Ψέμα. Γι' αυτό και ο άλλος ο τρελός ο Τόμας Φάρελ, πώς λέγεται, ο Big T, χτυπιέται ο Αμερικάνος και λέει make it make sense. Δεν θα το λέει. Βλέπει τα κτίρια στη Νέα Υόρκη και είναι σαν να έχουν βγει από το μέλλον. Πρόσεξε. Βλέπει τα κτίρια και βλέπει και νιώθει ότι η αρχαία Αθήνα δεν καταστράφηκε ποτέ. Τι δεν καταλαβαίνεις? Γι' αυτό χτυπιέται. Γι' αυτό χτυπιόμουν και εγώ στη Φιλανδία και στη Βουδαπέστη και στην Πολόνια. Γι' αυτό χτυπιόμουν και στη Βενετία. Ειδικά όμως ο Dick T, ο Αμερικανός έτσι, που ανεβάζει τα Make It Make Sense στο Facebook και στο TikTok, ειδικά αυτός όμως χτυπιέται γιατί σου λέει ρε φίλε, θα στα δείξω. Όλα του τα βίντεο θα τα ανεβάσω. Όλα τα βίντεο. Τα έχω αποθηκεύσει όλα. Είναι να χτυπιέσαι. Αυτός τα βλέπει και τι λέει? Έτσι. Τι είναι αυτά τώρα λέει? Αρχαία Αθήνα, αρχαία Αίγυπτος, αρχαία Βαβυλωνία, αρχαία Σουμερία, αρχαία Περσία. Σε εξελιγμένη μορφή. Δηλαδή, λες και δεν έπεσε ποτέ η αρχαία Αθήνα και η αρχαία Αίγυπτος, μεταφερθήκανε στην Αμερική και έκαναν και γαμό τους πολιτισμούς. Εντάξει. Γι' αυτό χτυπιέμαι. Γι' αυτό έχω ξεκολωθεί και κάνω βίντεο για την Ταρτάρια. Δείτε τα όλα. Παιδιά, πάτε στην playlist της Ταρτάρια, δείτε τα όλα ένα προς ένα. Αν σας έχει μείνει σαγόνι από τη σημερινή εκπομπή, δεν θα σας μείνει, όχι σαγόνι, ούτε δοντάκι θα σας μείνει. Δεν αστειεύομαι. Το λέω πολύ σοβαρά. Όπως και στα βίντεο που κάνω για τον χριστιανισμό, έτσι και στα βίντεο για την Ταρτάρια, εγώ το λέω. Θα σας πέσει το σαγόνι, τα δοντάκια και ό,τι υπάρχει πάνω σας. Γιατί αν αυτή η εκπομπή έστω και λίγο σας ταρακούνησε και σας εντυπωσίασε, πού να δείτε και τις υπόλοιπες. Έτσι. Θα τα παίξετε. Θα τρελαθείτε. Μόνο αυτό έχω να σας πω. Σαν κατακλείδα θα πω το εξής. Έχω περάσει πάρα πολλά βράδια μην μπορώντας να κοιμηθώ. Με το θέμα αυτό. Μόνο που δεν έβγαλα έρπη και σπηριά. Με το θέμα αυτό.
Κάποιες απαντήσεις μέσω διαλογισμού τις πήρα. Κάποιες απαντήσεις μέσω ονείρου τις πήρα. Και τις έχω παρουσιάσει και στον κόσμο. Στον κόσμο, συγγνώμη. Λοιπόν, αλλά πολλές άλλες απαντήσεις έχουν παραμείνει μετέωρες. Στο επόμενο επεισόδιο και στα επόμενα θα σας πω και θα σας δείξω κι άλλα. Έχω κάνει κάποιες εικασίες στις οποίες ούτε καν πάει το μυαλό σας. Δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω. Έχω κάνει κάποιες εικασίες και έχω σχηματίσει κάποια πράγματα στο μυαλό μου, έτσι, τα οποία ούτε καν πάει το μυαλό σας ότι μπορεί να σχετίζονται. Εντάξει. Οπότε θα τα πούμε στα επόμενα επεισόδια. Να επαναλάβω, να κάνετε εγγραφή στα άλλα μου κανάλια, Ιωάννης ο Βαπτιστής, Απαγορευμένη Ιστορία και η Αρχαία Φρουρά. Το ένα είναι για χριστιανισμό, το άλλο είναι απαγορευμένη ιστορία, αυτό που λέει. Το άλλο είναι η Αρχαία Φρουρά, είναι για την αρχαία Ελλάδα. Θυμηθείτε να πάτε στην κοινότητα του καναλιού. Θα βρείτε απευθείας τον σύνδεσμο εγγραφής και θα ανεβαίνουν και εκεί πολλά από τα βίντεο που ανεβαίνουν εδώ, για να μην χάνετε ποτέ κανένα επεισόδιο. Οπότε, εν κατακλείδη, τι πιστεύω ότι έγινε, γιατί δεν υπάρχουν κτίρια της Ταρτάρια στην Ελλάδα. Η μία μου η άποψη, η μία μου η ιδέα, ας το πούμε έτσι, είναι ότι κάποιο χοντρό κλιματολογικό φαινόμενο πρέπει να έχει γίνει και να ήταν ακατοίκητη. Τουλάχιστον η στερεά Ελλάδα, ένα μεγάλο μέρος της Θεσσαλίας και της στερεάς Ελλάδας. Ας λέει ο άλλος ότι είμαστε αυτόχθονες και ήμασταν πάντα εδώ. Το δέχομαι. Το δέχομαι. Μεγάλο μέρος ίσως να ήταν μη κατοικήσιμο. Ωραία. Και φυσικά αυτό θα εξηγούσε και την μεγάλη καταστροφή που έπαθαν και οι ναοί σε ολόκληρη την Ελλάδα. Πόσες ορδές πια χριστιανών ήρθανε στην Ελλάδα και διέλυσαν τα πάντα. Και λες τώρα, καλά, δεν υπήρχαν Έλληνες? Τι πράγμα? Έλα, εγκεφαλικό, έλα. Εγκεφαλικό. Δεν υπήρχαν Έλληνες. Έλα, τώρα που τελειώνουμε να στα πω. Δεν υπήρχαν Έλληνες. 12 θεοί δεν υπήρχαν στην Ελλάδα. Οι ιερείς δεν υπήρχαν στην Ελλάδα. Ξαφνικά όλοι πιστήκανε από το παραμυθάκι, από την αρχαία τραγωδία δράμα των Εβραίων. Ξυπνήστε εδώ, μείνετε μαζί μου. Κοινοποιήστε αυτά που σας λέω τώρα, κοινοποιήστε τα. Εσύ τι πιστεύετε? Εδώ αυτή η χώρα δεν είχε ανθρώπους να την υπερασπιστούν? Υποτίθεται ο Κολοκοτρώνης ήτανε παγανιστής. Έτσι, υποτίθεται. Όλοι αυτοί οι αγωνιστές ήτανε παγανιστές. Καλά, δεν μου λες αυτοί που ξεφύτρωσαν? Ξέρω, θα σου γαμίσω λίγο τον κέφαλο. Έλα, ρίχτω. Ρίχτω. Όλοι αυτοί οι παγανιστές του 21 που ξεφύτρωσαν ξαφνικά? Έγινε προεργασία? Ναι. Μήπως δεν είχαν σταματήσει ποτέ οι Έλληνες να είναι παγάνια, όπως τους αποκαλούν οι χριστιανοί? Μήπως οι Έλληνες πάντα ήτανε παγανιστές, ειδωλολάτρες και πολυθεϊστές και απλά κάποια στιγμή, μετά από πολλή σφαγή, έγινε κάτι άλλο και βλέπουμε όλα γκρεμισμένα, τα ιερά των Ελλήνων, και σαν πολύ γρήγορα δεν έγινε μετά η ανάκαμψη και μετά ξανά το σκοτάδι? Την εκπομπή αυτήνα πρέπει κάποιος να την δει τη σημερινή, πιστεύω, τουλάχιστον 2-3 φορές για να μπορέσει να απαντήσει ή να σκεφτεί να απαντήσει στα μισά από αυτά που λέω. Στα μισά. Έτσι, να δώσει μια τυπική απάντηση. Τυπική, ιστορική απάντηση. Ιστορική απάντηση. Το έχουμε? Πώς γίνεται, δηλαδή ξαφνικά οι Έλληνες γύρισαν και είναι παγάνια το 21 και τους κυνηγάνε σαν παλαβοί και τους χώνουν και στη στενή. Κάνουν την επανάσταση εναντίον των Οθωμανών οι Έλληνες, οι αρματολοί, οι κλέφτες, οι παγανιστές για μένα, έτσι,
τα απομεινάρια που υπήρχαν ακόμα στη Σπάρτη, στη Μάνη, αφού λένε ότι υπήρχαν ακόμα. Και στη συνέχεια τους βάζουν και αυτούς στη φυλακή. Οι φίλοι σας. Οι φίλοι σας. Οι φίλοι σας. Σε αυτούς που δεν κάνετε κοινοποίηση. Αυτοί οι φίλοι σας. Αυτοί οι φίλοι σας που δεν κάνετε κοινοποίηση, γιατί σας πάει να. Ή σας πήγαινε να κάποτε. Τώρα βλέπω έκανε δουλειά ο θετικός. Έχουν ξυπνήσει οι Έλληνες. Καιρός ήταν να ξυπνήσουν. Πάλι καλά. Αμήν. Γαμήθηκα να τα λέω τόσα χρόνια. Γι' αυτό εύκολα μην πιστεύετε τον άλλον απλά και μόνο επειδή λέει ότι ξέρει ιστορία και γράφει ιστορία. Τα αρχίδια του ξέρει κι αυτός. Εντάξει. Αυτό έχω να σας πω. Γιατί αν τα πράγματα δεν ήταν έτσι, θα σας πω κάτι πάρα πολύ απλό και κλείνω. Αν δεν ήταν έτσι, αυτά όλα θα υπήρχαν ακόμα. Και όχι μόνο αυτό. Όχι μόνο αυτό. Οι Έλληνες οι παγανιστές, οι ειδωλολάτρες όπως τους λένε, μας χαρακτηρίζουν, οι δωδεκαθεϊστές, όλοι αυτοί, θα είχαν εξαφανιστεί. Και σήμερα τι βλέπουμε? Ξαναζωντανεύει με τρελούς ρυθμούς. Και όχι μόνο ξαναζωντανεύει, σαν να μην σταμάτησε ποτέ. Αφού το καρναβάλι, τα καρναβάλια δεν μπόρεσαν ποτέ να το σταματήσουν, γιατί ήταν ρίζα, φλέβα, εδώ, φλέβα. Τα καρναβάλια δεν μπόρεσαν ποτέ οι άλλοι καρνάβαλοι να τα ακυρώσουν και να τα σταματήσουν. Γιατί ήταν παντοδύναμοι ή γιατί όλοι οι Έλληνες ήταν χριστιανοί ορθόδοξοι? Αυτά που γράφετε, φίλε, το σβήνω το σχόλιο. Αυτό που γράφετε για τον Αλάριχο ότι ερήμωσε την Πελοπόννησο, ούτε αυτά να τα πιστεύετε. Εντάξει. Αν είχε ερημώσει ο Αλάριχος την Πελοπόννησο, δεν θα ήταν σήμερα όλοι μου στα καλίδες οι άσπροι, οι ξανθοί, οι καστανοί οι ίδιοι με τους αρχαίους Έλληνες. Αυτά τα παραμύθια λοιπόν της Εκκλησίας και των χριστιανών, πολύ να μην τα πιστεύετε, φίλοι μου θετικοί. Τον θετικό να εμπιστεύεστε. Και να εμπιστεύεστε κάτι ακόμα. Gut feeling. Hunch. Να εμπιστεύεστε αυτό που σας λέει το μέσα σας. Και το μέσα μου εμένα ξέρετε τι μου λέει? Ξέρετε? Δεν πάνε να γαμηθούν αυτοί και αυτά που λένε. Εμένα δεν μου το βγάζει κανένας από το μυαλό ότι ολόκληρη ιστορία από τον θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου και έπειτα μέχρι και το 21 είναι όλο fabricated. Είναι όλο δουλεμένο στο κολόχερο και στο πόδι μερικών επιτίδιων. Άντε για καλό βράδυ. Κοινοποίηση, εγγραφή στο κανάλι, like για να μπορέσουν και άλλοι φίλοι να δουν αυτή την εκπομπάρα. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Tschüss und Servus. Καληνύχτα. Γεια σας.